Κυριάρχη, ήρθατε εδώ σε μια κτηνοτροφική μονάδα από τις πολλές οι οποίες περιλαμβάνονται στο πρόγραμμα ασφαλτοστρώσεων και χαλικοστρώσεων της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης. Μετά τους Δήμους Εορδαίας, Κοζάνης και Βελβεντού, ήρθε η ώρα του Δήμου Βοΐου. Περάσαμε προχθές στην Οικονομική Επιτροπή ομόφωνα. Αυτό το μεγάλο, το πολύ μεγάλο έργο που οραματίστηκε ο Γιώργος Κασαπίδης. Ο συνολικός του προϋπολογισμός θα είναι στα 20 εκατομμύρια ευρώ, θα ξεπεράσει τα 20 εκατομμύρια ευρώ μάλλον. Για το Δήμο Βοΐου συγκεκριμένα προβλέπεται να ωφεληθούν 216 επιχειρήσεις, γιατί 81 δρόμοι θα ασφαλτοστρωθούν, 41 θα χαλικοστρωθούν, άρα έχουμε 122 δρόμους που θα γίνουν μέσα στην περιοχή του Βοΐου και συνολικά το συνολικό τους μήκος θα είναι κοντά στα 90 χιλιόμετρα, 89,6 για την ακρίβεια. Πιστεύουμε ότι δεν θα υπάρξει πλέον και μετά την τρίτη αυτή φάση που έχουμε βάλει, δεν θα υπάρξει μονάδα πρωτογενούς τομέα που θα μείνει χωρίς ασφαλτόστρωση, αν και μέχρι στιγμής, ενώ τα περιθώρια ήταν μέχρι πέρσι το Σεπτέμβριο, κάποια στιγμή βλέπουμε ότι έρχονται και συνέχεια ακόμη αιτήματα. Αυτά λοιπόν θέλω να ενημερώσω τον κόσμο, ότι αν υπάρχουν απρόβλεπτα, αν υπάρχουν κάποιοι οποίοι θα κάνουν με τις τεχνικές μας υπηρεσίες, θα κοιτάξουμε να τους εξυπηρετήσουμε. Διαφορετικά, προχθές που το συζήτησα με τον κύριο Κασαπίδη, είπε επιτέλους θα βγάλουμε μια τέταρτη τελευταία φάση και εκεί πλέον δεν πρόκειται να ξανασχοληθούμε, όποιος πρόλαβε τον κύριο Ήβεν. Άρα λοιπόν, νομίζω όμως ότι το 97% των επιχειρήσεων το έχουμε πιάσει. Ευτυχώς είναι λίγες αυτές οι επιχειρήσεις που δεν ακόμη ενημερώθηκαν και για αυτούς θα υπάρχει την έρευνα και σε λίγο καιρό θα ξεκινήσουμε να δούμε αυτό το μεγάλο το έργο για τον ηλεκτροφωτισμό που θα πάμε στις αυτές τις μονάδες, τις επιχειρήσεις, για την ίδρυυση και πολύ κοντά έχουμε ζητήσει από τους πρόεδρους όλους να μας στείλουν τις ανάγκες αποτίστασης σε περιοχές που έχουν ίδρυυση για να μπορέσουμε να λύσουμε και το πρόβλημα της ίδρυυσης των ζώων. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι μέχρι τη λήξη της θητείας μας θα έχουμε βάλει ένα τεράστιο κεφάλαιο σε αυτό που λέγεται πρωτογενής τομέας. Η απολιγνητοποίηση, κακά τα ψέματα, θέλει του ίδιου παρεμβάσεις, γιατί είναι μια μεγάλη διέξοδος η ενασχόληση με τη γεωργία και την κτηνοτροφία, έτσι δεν είναι, κύριε Αντιπεριφερέχα? Έτσι ακριβώς, και ξέρετε, είχαμε τόσα χρόνια τον τοπικό πόρο, ο οποίος ήταν να μας λύσει πολλά τέτοια προβλήματα αναπτυξιακά για την επόμενη μέρα. Δυστυχώς, έχω βγει πολλές φορές και έχω κάνει κριτική, κατασπαταλήθηκε σε διάφορα έργα τα οποία δεν ήταν αναπτυξιακά. Και τώρα, μόλις το πήραμε χαμπάρι, ας πούμε, μόλις αρχίσαμε και συνειδητοποιούμε τι μέλη γενέστε, ξεκινήσαμε λοιπόν, τουλάχιστον εμείς, ο κ. Κασαπίδης, η Επιτροπή του Πόρου, έχουμε πει ότι αυτά τα λεφτά θα πηγαίνουν μόνο στα αναπτυξιακά έργα, μόνο για την επόμενη μέρα της απολιγνητοποίησης.